καλωσορίζουμε στο εργοστάσιο του χωριού μας, το Καφαντάρι. Φέτος ξεκινάει άλλη μια χρονιά με τη συγκομιδή του ελαιοκάρπου και την παραγωγή του τοπικού ελαιολάδου του χωριού μας. Η διαδικασία έχει ως εξής. Από τα χωράφια, όλοι έχουμε πάει στα χωράφια να δούμε πώς γίνεται η συγκομιδή της ελιάς. Ο καρπός, δηλαδή ο καρπός που βρίσκεται μέσα στα σακιά, έρχεται εδώ πέρα στο προαύλιο του ελαιοτριβίου μας. Μπαίνει σε αναμονή ο κάθε πελάτης και με προτεραιότητα ξεκινάει η διαδικασία της παραγωγής του ελαιολάδου. Τα σακιά εισέρχονται στα πλυτήρια που είναι το πρώτο στάδιο. Ο καρπός αδειάζεται στη σκαφίδα. Από εκεί, μέσω της ταινίας, εισέρχεται μέσα στο πλυτήριο. Ο καρπός εκεί πλένεται, καθαρίζεται από τις βρώμικες ουσίες που έχει όταν ήταν πάνω στην ελιά. Μετά προχωράει στο κόσκινο, κοσκινίζεται ο καρπός. Διαχωρίζονται τα φύλλα και το πριονίδι που βρίσκονται μέσα στο περιεχόμενο του σακιού και μέσω του αναβατόριου μετέπειτα ο καρπός, η ελιά, γίνεται πολτός. Εισέρχεται στο μαλακτήρα, εκεί γίνεται δηλαδή χαμούρι. Η διαδικασία εκεί συνήθως είναι από 10 λεπτά έως 20 λεπτά η πολτοποίηση. Εκεί ξεκουράζεται και επαναπαύεται μέσω της μάλαξης. Όταν είναι έτοιμο προχωράει στο επόμενο στάδιο, το οποίο είναι το χαμούρι, όπως το ονομάζουμε, ο πολτός. Περνάει μέσα από το ντεκάντερ, που είναι η κεντρική μονάδα της διαδικασίας του ελαιοτριβίου. Εκεί μέσω της φυγόκεντρου δύναμης το χαμούρι αποβάλλει το ελαιόλαδο και μετά η άμορφη μάζα ονομάζεται πυρήνας, η περιττή μάζα. Αποβάλλεται σε έναν ειδικό χώρο που έχουμε και από εκεί ο πυρήνας φεύγει με φορτηγό για την Καλαμάτα για τα πυρηνελουργία, που γίνεται μια άλλη διαδικασία παραγωγής ελαιολάδου, το πυρηνέλαιο. Στη συνέχεια το λάδι οδηγείται μέσω λαστίχου, δηλαδή σωλήνα από λάστιχο, στους διαχωριστήρες. Στους διαχωριστήρες με την συνοδεία νερού το λάδι καθαρίζεται και διαχωρίζονται οι τελευταίες περιττές ουσίες και βρώμικες. Έπειτα το λάδι εισέρχεται στο πρώτο δοχείο, όπου παραμένει μέχρι να τελειώσει όλη η επεξεργασία και εισέρχεται στη ζυγαριά, όπου εκεί ζυγίζουμε το βάρος του και στη συνέχεια με τους υπολογισμούς διαχωρίζεται το ποσοστό που πρέπει να πάρουμε εμείς το ελαιοτριβείο από όλη τη διαδικασία και το τελικό λάδι, η ποσότητα που είναι στην κατοχή του παραγωγού. Από εκεί ο παραγωγός επιλέγει ή την δυνατότητα να απολυθεί το λάδι σε έμπορο. Η τιμή τώρα είναι περίπου στα 3,25-3,20, ενώ αν δεν έχει αυτή τη δυνατότητα μπορεί να το πάρει στο σπίτι του και να το αποθηκεύσει, έτσι ώστε να το πουλήσει μελλοντικά.